να σας διαβάσω δύο κομμάτια, μια και είναι η μέρα συμπροσευχής, καταρχήν. Θα έλεγα να ασχοληθούμε λίγο με την προσευχή. Να μην αλλάξουμε θέμα, να μην πούμε άλλα πράγματα, αλλά να πούμε δύο πραγματάκια για την προσευχή. Και διαβάζουμε λοιπόν ένα από τα πιο γνωστά κεφάλαια και εδάφια του Λόγου του Θεού, από το κατά Μαθαίο Ευαγγέλιο, από το 6, και ας ξεκινήσουμε από το 5. «Και όταν προσεύχεστε, να μην είσαι σαν τους υποκριτές, επειδή αρέσκονται να προσεύχονται όρθιοι στις συναγωγές και στις γωνίες των πλατεών, για να φανούν στους ανθρώπους. Σας διαβεβαιώνω ότι έχουν ήδη το μισθό τους. Εσύ όμως όταν προσεύχεσαι, μπες μέσα στο ταμείο σου και αφού θα έχεις κλείσει την πόρτα σου, προσευχήσου στον πατέρα σου που είναι στον κρυφό χώρο και ο πατέρας σου που βλέπει στον κρυφό χώρο θα σου ανταποδώσει στα φανερά. Και όταν προσεύχεστε, να μην επαναλαμβάνετε τα ίδια ξανά και ξανά όπως οι εθνικοί, επειδή νομίζουν ότι με την πολυλογία τους θα εισακουστούν. Μην εξομοιωθείτε λοιπόν με αυτούς, επειδή ο πατέρας σας ξέρει από ποια πράγματα έχετε ανάγκη, πριν εσείς τα ζητήσετε από Αυτόν». Και μετά βέβαια ξεκινάει το γνωστό σε όλους μας «Πάτερ ημών». Δεν είναι να και το διαβάσουμε, πιο πολύ το έχουμε αποστηθήσει από τα παιδικά μας χρόνια, το ξέρουμε απ' έξω. Ξεκινάει λοιπόν, τους λέει κάποια εισαγωγικά πράγματα, είναι στην επί του όρους ομιλία, έχουν ανέβει στο όρος των ελαιών, έχει πει πιο πριν για την ελεημοσύνη, έχει πει για τους τρόπους ανταπόδοσης, έχει πει πάρα πολλά πράγματα, έχει πει τους μακαρισμούς και ξαφνικά τους λέει τι να κάνουν όταν προσεύχονται. Και ξεκινάει λοιπόν και λέει έτσι λοιπόν να προσεύχεστε εσείς. Πάτερ ημών. Ξεκινάει λοιπόν με αυτές τις δύο λεξούλες. Πάτερ ημών. Πατέρα μας. Έχουμε δει λοιπόν τον Θεό στην Παλαιά Διαθήκη, ο Θεός των νόμων, ο Θεός των εντολών, ο Θεός ίσως της καταστροφής Σοδόμων και Γομόρων, κατακλυσμού, με τα πολλά πρέπει να αποδεκατήσεις πάντο τον υπαρχόντο σου, πρέπει να νηφτείς πριν πας για τα γεύμα, πρέπει να τρως μόνο καθαρά και τα μη πρέπει. Δεν πρέπει να τρως ακάθαρτα, μη φωνεύσεις, μη μοιχεύσεις, μη. Βλέπουμε λοιπόν νόμους και πάλι νόμους. Και προσπαθεί λοιπόν ο Θεός στην Παλαιά Διαθήκη να βάλει κάποιους κανόνες τους οποίους θα έπρεπε οι άνθρωποι να τηρήσουν, που από ό,τι ξέρουμε ποτέ δεν τηρήσανε. Έρχεται λοιπόν ο Κύριος εδώ και τι λέει? Έτσι να προσεύχεστε. Πάτερ ημών, πατέρα μας. Φέρνει λοιπόν το Θεό, τον φέρνει κοντά μας, τον φέρνει δίπλα μας. Τον φέρνει λοιπόν και τον κάνει πατέρα. Τον κάνει έναν άνθρωπο, σε μια ιδιότητα η οποία δεν είναι πλέον απόμακρη. Δεν πρέπει να βλέπουμε το Θεό και να φοβόμαστε να πέφτουν κάτω όπως πέφτανε στην Παλαιά Διαθήκη. Έχουμε λοιπόν το Θεό που το λέει πατέρα μας. Πάτερ ημών εν της ουρανής. Πατέρα μας που είσαι στους ουρανούς. Πόσοι ουρανοί άραγε να υπάρχουν? Κανείς δεν ξέρει. Ο Παύλος είπε κάποια στιγμή έφτασε έως τρίτου. Κάποιοι έχουν πει για 7, κάποιοι λένε για δισεκατομμύρια. Ουδής γνωρίζει λοιπόν πόσους ουρανούς, αλλά λέει πατέρα μας που είσαι στους ουρανούς. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι μας δίνει τον Θεό ότι είναι σε ένα τόπο που λέγεται ουρανός. Δεν τον ξέρουμε, δεν τον γνωρίζουμε, κάπου τον ψηλαφούμε μέσα από τα λόγια της Αγίας Γραφής, αλλά δεν τον γνωρίζουμε. Ποιος είναι ο ουρανός? Εδώ λοιπόν αν χρησιμοποιήσουμε, δεν ξέρω αν είναι και κανένας μαθηματικός εδώ, την αντιμεταθετική ιδιότητα μου φαίνεται, που είναι α επί β ίσον β επί α, έτσι είναι, σωστά τα λέω, δεν ξέρεις ούτε εσύ. Λοιπόν, μας λέει λοιπόν πάτερ ημών εν της ουρανής. Αν λοιπόν πάμε σε αυτή την ιδιότητα, βλέπουμε ότι ο ουρανός λοιπόν είναι όπου είναι ο πατέρας μας, όπου είναι ο Θεός. Άρα λοιπόν ουρανός μπορεί να είναι ψηλά, ουρανός μπορεί να είναι στην οικογένειά μας,
Ουρανός μπορεί να είναι στην εκκλησία μας, ουρανός μπορεί να είναι μέσα μας. Δεν μπορούμε να το προσδιορίσουμε λοιπόν, γι' αυτό ίσως μιλάει και για πολλούς ουρανούς. Συνεχίζουμε λοιπόν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής. Πάτερ ημών, πατέρα μας που είσαι στους ουρανούς. Πατέρα. Είχαμε και τη γιορτή του πατέρα την Κυριακή, ποιος τη θυμάται. Περισσότεροι ξεχνάμε και οι ίδιοι και οι πατεράδες ακόμα. Λοιπόν, πατέρα μας. Πατέρας στοργικός, πατέρας δίκαιος, πάντα μιλάμε για το Θεό. Πατέρας αλάθαστος, πατέρας πανταχού παρών. Ποιος δεν θα ήθελε να έχει ένα τέτοιο πατέρα? Γιατί όταν μιλάμε για γήινους πατεράδες, μας λέει ότι εσείς όντως πονηροί ξέρετε να δίνετε αγαθά πράγματα στα παιδιά σας, πόσο λοιπόν ο ουράνιος πατέρας σας. Ποιος δεν θα ήθελε να έχει ένα τέτοιο πατέρα? Πάτερ ημών εν της ουρανής, πατέρα μας που είσαι στους ουρανούς. Εδώ όμως έχουμε ένα πρόβλημα. Ότι για να έχουμε τέτοιο πατέρα, πρέπει να είμαστε αντίστοιχα παιδιά. Το πρόβλημα δεν είναι στον πατέρα. Ο πατέρας υπάρχει. Τον πατέρα τον ξέρουμε. Τον πατέρα μας τον παρουσίασε ο Ιησούς Χριστός σε όλο του το μεγαλείο, σε όλο του το έλεος, σε όλη του την αγάπη. Από εκεί και πέρα απομένει σε μας. Μας λέει λοιπόν, ποια είναι τα παιδιά του? Υπάρχει ο πατέρας, ο ουράνιος. Τα παιδιά του ποια είναι? Μας λέει λοιπόν στον Ιωάννη, αφού ξεκινάει από το Ευαγγέλιο του κατά Ιωάννου, στην αρχή ήταν ο Λόγος και ο Λόγος ήταν προς το Θεό και Θεός είναι ο Λόγος και όλα αυτά λοιπόν. Φτάνει λοιπόν στο εδάφιο 12 και λέει, όσοι όμως τον δέχτηκαν, σε αυτούς έδωσε εξουσία να γίνουν παιδιά Θεού. Ποια είναι λοιπόν τα παιδιά Θεού? Όσοι λοιπόν τον δέχτηκαν. Και όχι μόνο τον δέχτηκαν. Έχουν και εξουσία να γίνουν παιδιά Θεού. Είναι βιωματικό, αυτό το πράγμα είναι βέβαιο. Ότι από τη στιγμή που τον δέχεσαι θα γίνεις παιδί του Θεού. Βέβαια, το να γίνεις παιδί του Θεού δεν πάει να πει ότι έγινες παιδί του Θεού και όλα τελειώσανε, όλα γίνανε ρόδινα, όλα θα πηγαίνουν κατευχήν κτλ. Όλοι ζούμε μέσα στο ίδιο περιβάλλον, ζούμε μέσα στα ίδια προβλήματα, ζούμε μέσα στις ίδιες ανέχειες, στις ανεργίες, στις οικονομικές δυσκολίες και προβλήματα πολλά. Τώρα με τον Αντώνη πιέσεις για τα θέματα, ξέρω εγώ, του εμβολιασμού, πιστεύω και ο Σάμισος έχει το ίδιο πρόβλημα. Έτσι νομίζω, δεν ξέρω. Λοιπόν, προβλήματα. Όμως έχουμε τον πατέρα μας. Δεν είμαστε μόνοι. Λέει, Πάτερ ημών ο εν της ουρανής. Πατέρα μας που είσαι στους ουρανούς. Αγιαστεί το όνομά σου, ξέραμε από παλιά, ας αγιαστεί λοιπόν το όνομά σου. Πώς μπορεί να αγιαστεί? Ο Θεός είναι Άγιος. Δεν υπάρχει κάτι πιο Άγιο, πιο ιερό. Πώς μπορεί να αγιαστεί το όνομά του? Το όνομά του θα το αγιάσουμε εμείς. Τα παιδιά είναι αυτά που θα αντικατοπτρίζουν στη γη τον πατέρα τους. Όταν βλέπεις κάποιον, βλέπεις ξέρω εγώ τον Αντώνη και λες, α, αυτός μοιάζει στον πατέρα του. Όταν λοιπόν δούνε σε μας τις ιδιότητες του Χριστού, τότε θα πούνε ότι μοιάζουμε στον πατέρα μας. Έτσι λοιπόν μπορούμε να αγιάσουμε το όνομα του Θεού. Πατέρα μας ουράνιε, ας αγιαστεί το όνομά σου. Να δούμε κάποια έτσι εδάφια σκόρπια από τους Ρωμαίους και κάπου αλλού. Δεν θα πω που είναι, θα τα διαβάσω. Αυτό το πνεύμα συμμαρτυρεί με το πνεύμα ημών ότι είμεθα τέκνα Θεού. Εάν δε τέκνα και κληρονόμοι. Κληρονόμοι μεν Θεού, συγκληρονόμοι δε Χριστού. Εάν συμπάσχομεν, διαναγίνομαι και συμμέτοχοι της δόξας αυτού. Να πάμε λοιπόν στους Ρωμαίους 8, 16 και 17 είναι. Εδώ λοιπόν τι μας λέει? Ότι το πνεύμα
μαρτυράει ότι είμαστε παιδιά Θεού. Άρα λοιπόν έχουμε δεχτεί τον Κύριο, τον έχουμε δεχτεί σωτήρα μας, τον έχουμε δεχτεί λύτρωτή μας, τον έχουμε δεχτεί Κύριό μας, αλλά τα προβλήματα παραμένουν. Είμαστε τέκνα Θεού και κληρονόμοι. Κληρονόμοι Θεού, συγκληρονόμοι Χριστού. Μιλάμε για μεγαλεία, μιλάμε ότι ο Χριστός θα είναι βασιλέας και εμείς θα είμαστε αντιβασιλείς, σε ένα τέτοιο παράδειγμα. Και έχουμε τόσα προβλήματα. Εάν συμπάσχομαι για να γίνουμε και συμμέτοχοι της δόξης. Ο Λόγος του Θεού πουθενά δεν μας λέει ότι από τη στιγμή που θα πιστέψετε όλα θα είναι ρόδινα. Όλα θα είναι καλά. Δεν θα έχετε προβλήματα. Θα έχουμε και προβλήματα, δυστυχώς, θα έχουμε και αρρώστιες, θα έχουμε και όλα τα συνεπακόλουθα που έχει όλος ο υπόλοιπος κόσμος. Αυτό που δεν έχει ο υπόλοιπος κόσμος είναι τον Πατέρα. Αυτό που δεν έχει ο υπόλοιπος κόσμος λοιπόν είναι αυτό το οποίο εμείς καλούμαστε να έχουμε, να το εγκολποθούμε, να το έχουμε μέσα μας. Πατέρα μας που είσαι στους ουρανούς, ας αγιαστεί το όνομά σου. Αφού λοιπόν είμαστε παιδιά του, μας λέει στους Εφεσίους, γίνεστε λοιπόν μιμητέ του Θεού ως τέκνα αγαπητά. Πώς λοιπόν θα είμαστε παιδιά του, όταν δεν είμαστε ακριβώς με τις ιδιότητες που ο ίδιος ο Θεός έχει θέσει. Μπορεί κάποιος να είναι παιδί του αν δεν είναι δίκαιος? Μπορεί να είναι παιδί του αν δεν μπορεί να συγχωρήσει? Μπορεί να είναι παιδί του αν αδικεί? Αν δεν σκέφτεται τον πλησίον του? Δεν θέλω να τα παριθμίσω, είναι πάρα πολλά και είναι και πολύ δύσκολα ορισμένα. Γίνεστε λοιπόν μιμητέ του Θεού ως τέκνα αγαπητά. Και πάμε στους Φιλιππισίους, δια να γίνεστε άμεμπτοι και ακέραιοι, τέκνα Θεού αμόμητα, εν μέσω γενεάς σκολεάς και διεστραμμένης, μεταξύ των οποίων λάμπετε ως φωστήρες εν κόσμο. Φιλιππισίους λοιπόν, στο 15 είναι, πάλι στον ίδιο παρονομαστή καταλήγουμε, ότι για να είμαστε παιδιά του Θεού, συγκληρονόμοι του Χριστού, πρέπει να είμαστε άμεμπτοι, πρέπει να είμαστε ακέραιοι, χωρίς μόμο, όταν λέει αμόμητα, χωρίς κοιλίδα, χωρίς, ξέρω εγώ, στο δέρμα, ο μόμος είναι, ξέρω εγώ, αν έχεις κάποιες ελιές ή οτιδήποτε. Πρέπει όλα αυτά να τα αποβάλουμε από τη ζωή μας. Μπορούμε? Δύσκολο. Μόνοι μας? Με τίποτα. Μόνο με τον Χριστό. Αν δεν έχουμε πάρει μαζί μας στη βάρκα από κάποια άλλη παραβολή και όχι μόνο να τον έχουμε και ξύπνιο. Να τον έχουμε συνέχεια. Να τον έχουμε δίπλα μας. Να τον έχουμε μέσα μας. Δια της προσευχής να είμαστε σε συνεχή επικοινωνία μαζί Του. Αν τυχόν δεν μπορούμε να ρουφήξουμε από το αμπέλι, τους χυμούς, δεν είμαστε τίποτα. Είμαστε ένα ξερό κλαδί. Λέει ο Απόστολος Παύλος, εγώ να μειώνομαι και εκείνος να υψώνεται. Πατέρα μας, που είσαι στους ουρανούς, ας αγιαστεί το όνομά σου. Πώς αγιάζεται το όνομά του? Βλέπουμε και ποιο πατέρα έχουμε. Μας λέει ο Ιωάννης, «Ιδέτε ποια αγάπη έδωσε εις εμάς ο Πατήρ, ώστε να ονομαστόμεν τέκνα Θεού. Δια τούτο ο κόσμος δεν γνωρίζει εμάς, διότι δεν εγνώρισε το Θεό». Έχουμε πολυπίκυλα προβλήματα όλοι μας. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος που δεν έχει προβλήματα. Άλλος μικρότερα, άλλος μεσαία, άλλος μεγαλύτερα, άλλος τα βλέπει βουνά. Όλοι μας λοιπόν έχουμε από κάποιο πρόβλημα, μικρό ή μεγάλο.
Και βλέπουμε τον κόσμο ότι δεν το αναγνωρίζει αυτό το πρόβλημα. Έχω πρόβλημα με τον συνάδελφό μου, ρε παιδί μου, και αυτός δεν καταλαβαίνει τίποτα. Κάνει εκείνο, κάνει τ' άλλο, συνέχεια μου λέει έρχεται μισή ώρα αργότερα στη βάρδια, φεύγει μισή ώρα νωρίτερα και τρέχω εγώ να προλάβω να μην γίνει κάτι άλλο. Ο κόσμος δεν το γνωρίζει. Εδώ λοιπόν ο Λόγος του Θεού μας λέει, γιατί δεν γνωρίζει Αυτόν. Και όταν δεν γνωρίζει το Θεό, δεν μπορεί να γνωρίσει και τα παιδιά Του. Δεν φαινόμαστε, δεν έχουμε σφραγίδα παιδιά στο μέτωπο. Δεν είμαστε κάτι διαφορετικό, κάτι ξεχωριστό από τον υπόλοιπο κόσμο, από αυτούς που δεν γνωρίζουν το Θεό. Το καταλαβαίνουν κάποιοι ότι είμαστε διαφορετικοί. Υπάρχει η λέξη Άγιος που έχει πάρα πολλές παραμέτρους και μία από αυτές λοιπόν τις ερμηνείες είναι το διαφορετικός. Όταν είσαι πραγματικό παιδί του Θεού, όπως ο Λόγος του Θεού σε θέλει, κάποιοι αναγνωρίζουν ότι είσαι κάτι διαφορετικό. Δεν μπορούν να καταλάβουν το γιατί. Δεν σας έχει τύχει πολλές φορές να πάτε ακόμα σε ανθρώπους που πρόσκυνται πάρα πολύ φιλικά σε ένα οίκιο περιβάλλον επαγγελματικό, εργασιακό ή έξω φιλικό κτλ. Και πρόσκυνται πολύ φιλικά σε εσάς γιατί βλέπουν τη διαφορετικότητα. Και μόλις πας να τους μιλήσεις, μαζεύονται, μαγκώνονται. Εκ τούτου γνωρίζουμε ότι αγαπούμε τα τέκνα του Θεού, όταν τον Θεό αγαπάμε και τις εντολές αυτού φυλάττουμε. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι πότε μπορεί να αγαπήσει κάποιος τα παιδιά του Θεού. Όταν αγαπήσει το Θεό. Μεταξύ μας γνωρίζουμε ο ένας τον άλλον πνευματικά, πάντα μιλάω. Βλέπουμε λοιπόν γιατί γνωρίζουμε το Θεό. Αλλά ας βάλω και ένα ερωτηματικό εδώ. Τον γνωρίζουμε όπως θα έπρεπε να τον γνωρίσουμε. Αγιάζουμε όπως μας λέει εδώ το όνομά Του στην προσευχή. Πατέρα μας που είσαι στους ουρανούς, ας αγιαστεί το όνομά Του, το όνομά Σου. Αγιάζουμε το όνομα του Θεού στην καθημερινότητά μας, στην οικογένειά μας, στη δουλειά μας, στην εκκλησία μας, στο περιβάλλον μας. Αγιάζουμε το όνομα του Θεού ή συμμορφωνόμαστε με τον κόσμο τούτο, λίγο χαμελέον, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, μισό πόδι εδώ, μισό πόδι δίπλα. Ο Κύριος ξέρουμε ότι μας θέλει ολόκληρους δικούς Του. Θέλει να Του δώσουμε την καρδιά μας, να μην έχουμε εμείς πλέον καρδιά, αν γίνεται, αλλά να είναι Αυτός. Το είναι μας, το σώμα μας, η καρδιά μας, το μυαλό μας. Μπορούμε. Ας έχουμε λοιπόν στην προσευχή μας σήμερα 2-3 ιδιαίτερα πραγματάκια. Άκουσα πρόσφατα από κάποιον αδελφό για τα μου. Ξέρετε τι είναι τα μου? Όλα τα μου. Χιλιάδες μου. Να πούμε 2-3. Το αυτοκίνητό μου, το σπίτι μου, το εισόδημά μου ή το κομπόδεμά μου, πάρ' το πώς θέλεις, τα κτήματά μου, τα παιδιά μου, πολλά μου. Όλα μου, στον Κύριο τίποτα. Όλα δικά μας, τίποτα για τον Κύριο. Θα μπορούσαμε να χρησιμοποιούμε βέβαια οι χριστιανοί και άλλες λέξεις, όπως το αυτοκίνητο που μου χάρισε ο Θεός, τα παιδιά που μου χάρισε ο Θεός. Μπορούσαμε να χρησιμοποιούμε, αλλά συνήθως τι λέμε? Τα παιδιά μου. Θα ήθελα λοιπόν στην προσευχή μας σήμερα να
για να μπορέσουμε να είμαστε αυτά τα παιδιά που ο πατέρας αυτός θέλει, να αφήσουμε όλα τα δικά μας μου και να ασχοληθούμε μόνο με τα δικά του. Ο Θεός μου, ο σωτήρας μου, ο λυτρωτής μου. Αμήν.